Και με το έπαιζε. Γεια σου Παπαγιάννη Λιβαδιά. Καλλιτέχνη. Γιατί γυρνάει. Το στρώνει αυτό. Μίτσο, πώς είναι τεχνίτης? Καλός. Καλός, Δεν σε γραντώνω. Πώς Παπαγιάννη. Έχεις κι άλλη τώρα, άσχον το δούμε και μάλιστα. Με τους λουκουμάδες όλο Παπαγιάννη. Πώς είπα τον πάνω. Με τον το έγινε, πώς είπα. Το πιο καλά. Καταλαβαίνω το πέταγμα. Άμα σας δώσει πέταγμα δεν ανοίγει εύκολα. Όχι δεν ανοίγει. Κίνησα θα το τρυπήσει. Αυτό είναι το φίλο. Βλέπεις αυτό το όσο λίγο κοντά λιγάκι θα τα βόλια και θα τα εξαρμονίσω. Πώς θα ξεσημιάζει, όπως στην καπότα. Λάστιχο. Αφού δεν πέρασες το βόηθο. δεν τα ξέρω τώρα, άκουμε τα έλεγα μου, όλα τα ξέρω. Ναι, μου τον αρέσει όμως. Παρολιά το δεν τέτοια πράγματα, Γέρασα εγώ εδώ. Άσε τι σου περάσου κι εσύ. Κάτι καμάκια που έκανες. Όχι. Σιγά. Μου άκουσα πρώτα να πούμε. Και τι γράφεις. Από 5 χρόνια, Παναγιώτικα, καλά. Μου άκουσα τώρα πήγαινες να πάμε. Θα πω τα γυναίκα με ένα μήνα γότα. Τι είσαι εσύ γυναίκα, γυναίκα είναι τη γυναίκα. Όχι. Μόνο ο άνθρωπος εδώ, Όλες τις παραλίες τι πήγαινες. Άκουσα. ο μόνο άνθρωπος που εγώ δεν κοίταξα σε γυναίκα. Σοβαρά. Πάμε. Δεν έχω πατήσει στο κεφάλι μου. Πού το πήγξες. Δεν έχω πατήσει. Ωραίος στην άλλη. Αυτό τώρα θα γίνει, βάζω ανάμεσα για να είναι πουλάει, κατάλαβες. Τώρα όσο σε να κάνεις, Όχι, ήταν λίγο μικρό γι' αυτό. Πάμε και το συστήμα. Πώς θα μην καταλάβεις. πώς το... Μες στο ζυμάρι τι βάζεις. Είπα νερό και έδωσε λίγο δακάκι. Λίγο μου κυράκι, πολύ λίγο. Να, τόσο μου κυράκι. Σε 4 κιλάκια. Τέχνη δηλαδή,
μπαμπάς σου πω εγώ έναν. Θα το δει ο μπαμπάς σου αυτό το πράγμα ποτέ. Άντε Παρθένα, έχεις τη γιορτή σου σήμερα. Δεν πειράζει. Φύγε μπροστά ρε. Ματάκες! Φύγε μπροστά. Ας σου πάρω το πατώ. Περπάτα λίγο. Φύγε έξω. Φύγε έξω. Περίμενε λίγο, περίμενε. Παναή! Παναή! Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά, γεια σου! Εντάξει. Για να ντυθώ ζεστά, για να φαίνεται τι κρύο που έχει εδώ. Παρβάια, καλή που κάτσε σήμερα. Καλή. Το δικό του πράγμα του κατηγορώ. Αποστόλη, χρόνια πολλά. Ωραία παιδιά. Αφού δεν σας πιάνω Γιάννη. Πάτα μέσα. Πιο κάτω πιάνω. Έτσι γίνεται. Πάρε πιο πάνω. Πάρε από κάτω, πάρε από κάτω. Πάρε κάτω, πάρε κάτω. Πού κάτω? Θα πήρεις το κόκκινο δεν πήρε. Πού να είσαι έτσι. Πες τώρα. Θα άφησα το κόκκινο. Δεν τα αφήσω, είναι αναμένο το κόκκινο. Πού είναι αναμένο? Πάτε του μέσα μια φορά, πάτε του μέσα. Τι κάνω, φωτογραφίζω. Είναι ο Νάτος που είναι στο γάμα. Αρία. Ρε. Μουγκάκι. Θα πληρώσουμε τώρα. Εσύ με την κάμερα. Ναι, μια στιγμή. Τώρα βγήκε το κόκκινο, για κοίτα. Ναι, εντάξει, ωραία. Κλείστο. Και αυτή λέει. Για αυτή λέει έγινε πιο άπειρη. Πάμε στην κάμερα. Μας πέρε κάμερα. Είναι με κράστα. Για ποιο λόγο?
O, wybacz.